Ορίστε αγαπητέ μου κύριε, πάρτε αυτά τα χαρτιά, θα ανεβείτε στον τρίτο, μια υπογραφούλα εδώ πέρα κάτω και ξανά σε μένα. Κύριε μου, θα ήθελα να μου πείτε... Τι θα θέλετε κύριε μου, δεν κάνετε πλάκα δηλαδή. Μπαίνετε μες στο γραφείο, βλέπετε εξυπηρετώ κάποιον κύριο. Μα ο κύριος με εξυπηρετείται, έφυγε κύριε. Τι έφυγε κύριε μου, πήγε στον τρίτο και θα ξανάρθει στον πρώτο εδώ στο γραφείο. Ωραία, τι φωνάζω τώρα, δηλαδή μέχρι να ξανά δεν μπορούμε να κάνουμε μια ερώτηση. Άλλο να κάνουμε μια ερώτηση, αλλά ξέρετε ένα πράγμα, μόλις έρθει, εγώ με αυτό θα ασχοληθώ. Έχει προτεραιότητα. Εντάξει κύριε, πώς κάνετε έτσι. Ορίστε, σας ακούω. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Η γιαγιά θέλει να μεταβιβάσει το σπίτι στο γιο. Εσείς η γιαγιά. Τι λέτε κύριε, αυτός είναι ο γιος. Εσύ είσαι ο δικηγόρος του. Ο πατέρας του είμαι κύριε. Αυτό δεν θα το έλεγα με τα βεβαιότητα. Δηλαδή δεν είστε εσείς αυτός που θα με πείσει ότι το πέρας σας ενήργησε προκειμένου να δημιουργηθεί αυτό το παιδί. Μάλλον πρέπει να απευθυνθούμε στη μητέρα. Τώρα τι είναι αυτά που λέτε κύριε, εδώ έχουμε έρθει για τη μεταβίβαση του σπιτιού. Εν πάση περιπτώσει ψηλά γράμματα δεν καταλαβαίνετε. Πείτε μου σας παρακαλώ, αυτή η γιαγιά που λέτε με το σπίτι είναι η μητέρα σας ή η πεθερά σας? Η μητέρα μου. Η μητέρα σας? Η μητέρα μου. Είστε σίγουρος κύριε μου ότι είναι η μητέρα μου? Όχι, ότι θέλετε να μεταβιβάσει η μητέρα σας στο σπίτι σε ένα παιδί που δεν είναι δικό σας, σε ένα μπάσταρδο? Είστε τρελός μου φαίνεται κύριε. Ναι κύριε, είμαι τρελός. Ναι, είμαι τρελός. Διότι θέλω να σας πω το εξής. Εγώ προσπαθώ να διαφυλάξω τα συμφέροντά σας και την περιουσία σας και εσείς θέλετε να κάνετε άνθρωπο ένα μπάσταρδο. Όχι. Ακούστε κύριε, έφερα για να τελειώνουμε με αυτή την υπόθεση γιατί ως εδώ με φέρετε. Δεν ξέρω πως σας έχει σφινωθεί στην ιδέα. Η ιδέα μάλλον, συγγνώμη, στο μυαλό σας. Ότι αυτό το παιδί είναι μπάσταρδο, πάντως αυτός είναι ο γιος μου. Είναι αίμα μου ή το βλαστάρι μου, σας παρακαλώ δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει όλοι οι κερατάδες τα ίδια λέτε, ψηλά, χοντρά, πάνω, κάτω. Πείτε μου λοιπόν, μάλλον εγώ θα σας πω. Μέχρι τις 1 η ώρα ακριβώς σήμερα το μεσημέρι πρέπει να έρθει εδώ πέρα η γιαγιά η ίδια προκειμένου να προλάβουμε τη μεταβίβαση να την κάνουμε σήμερα. Γιατί από αύριο ο φόρος μεταβίβασης αυξάνεται κατά 450%. Τόσο μεγάλη αύξηση, Έχουμε κάποιο πρόβλημα εδώ γιατί η γιαγιά είναι στο κρεβάτι κύριε. Τι είναι στο κρεβάτι? Ωραία οικογένεια έκανες ρε. Η γυναίκα σου αξιολογηδιέται και να μολάει τα κουτσούβελα σαν την κουνέλα. Η γιαγιά στο κρεβάτι μέχρι αυτή την ώρα να χουζουρεύει. Τι είστε εσείς? Έχετε εγκεφαλική βλάβη κύριε, δηλαδή σας παρακαλώ. Η γιαγιά βρίσκεται στο κρεβάτι να χουζουρεύει. Έχει πρόβλημα υγείας η γυναίκα. Λοιπόν να πάει στο πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα και να κάνει μια εξουσιοδότηση του ατομό σας, πας και κάνουμε τη δουλειά. Μα η γιαγιά δεν μπορεί να πάει σε αστυνομικό τμήμα. Φαντάζομαι, την κυνηγάν. Τι ρουφιανόφατσα θα είναι, θα έχει κάνει, αν κρίνω από εσάς. Είστε τρελός κύριε, η γιαγιά σας το είπα και πριν. Τι πρέπει να πω για να το καταλάβετε? Δεν μπορεί να πάει σε αστυνομικό τμήμα, έχει πρόβλημα υγείας. Ακούστε κυρία μου, μεταβίβαση και θέλετε να κάνετε στο σπίτι, η γιαγιά δεν θέλει. Λοιπόν, ή θα μου φέρετε εδώ πέρα την εξουσιοδότηση ή... Όπα, stop, τέλος χρόνου, ελάτε κύριε, σηκωθείτε αμέσως. Καθίστε κυρία μου. Λοιπόν, δώστε μου το χαρτί. Πάρτε το κύριε. Γιατί διακόπτε κύριε, αφήστε τον άνθρωπο να ολοκληρώσει δηλαδή. Ορίστε. Δεν έχετε συμπληρώσει το όνομά σας, πείτε μου λίγο να συμπληρώσω. Δύο παπά. Γράψτε το μόνο σας κύριε, σας παρακαλώ δηλαδή. Σας παρακαλώ κύριε, γιατί δηλαδή βρήκαμε έναν άνθρωπο που έχει ένα ελάττωμα. Διότι έτσι η μοίρα τον έφτιασε κατάματα. Και εκεί να τον πατήσουμε στον κάλο. Δεν τραπέστε λίγο. Σας παρακαλώ, πείτε μου κύριε Θεοδόρου. Αυτό το Θεό, το Ο με τι? Με όμικρο κύριε. Εσείς τι χώρεστε κύριε? Δεν πήγαμε και βιάζουμε, δεν θα προλάβουμε το θέμα της γιαγιάς. Με αυτή τη γιαγιά λύσαξε ορίστηκε η μονογραφή μου. Πάτε τα κύριε, σε καλημέρα. Μισό λεπτό λίγο, συγγνώμη παρακαλώ, μισό λεπτό. Στο γραφείο ότι τα άτομα με ειδικές ανάγκες προηγούνται, σωστά? Μάλιστα κυρία μου. Είμαι έγκυος. Κάτσε το μισό λεπτό, δεν φαίνεται έγκυος η κυρία. Είμαι έγκυος 7 ώρων. Ορίστε κύριε, το είπε η κυρία, είναι έγκυος. Να το αμφισβητήσουμε δηλαδή. Δεν τρέπεστε λιγάκι, έχετε και παιδί. Λέτε ότι έχετε και παιδί. Σας παρακαλώ. Εντάξει κύριε. Καλό, πείτε μου κυρία μου, πείτε μου. Δεν θα ξεπαιδεύσουμε. Φίλε. Έλα πρέπει και τα σταματήσει, έλα με κάνεις και φωνάσω. Μα κάνω μιλάτε κανονικά κύριε. Γιατί να μην μιλάω κανονικά? Μα προηγουμένως δεν μπορούσατε να κεκεδίσατε. Τα βρε Χαϊβάνη σε δημόσια υπηρεσία, τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Κάνε λίγο το ζαβό, πάρε ένα θεκανίκι, πάρε ένα ταλαβέρ, τρελός είσαι. Αλλιώς δεν γίνεται, Φίλε λάβαρε, χαζός είσαι, κοίτα εγώ. Κοίτα, είναι να πάω στο λογιστήριο να πληρώσω κάτι λεφτά. Έχω φορεία, θα φορέσω και το γυψάκο, ξαπλώνω, πρώτος και καλύτερος. Κάνε κάτι για να τελειώνεις, αλλιώς. Μέχρι του χρόνου εδώ θα είσαι. Ανοίξατε τα μάτια κύριε. Όχι, θα σ' άφηνα, να είσαι καλά. Καλή επιτυχία. Πολύ δύσκολες υποθέσεις με φέρνουν σε πολύ δύσκολη θέση.
Μιλάω. Κυρία μου, πείτε μου εσείς σας παρακαλώ, για ποιο λόγο θέλετε να χωρίσετε τον άντρα σας? Αχ, για ποιον λόγο να μην δεν θέλω. Και τι δεν έχω τραβήξει. Με δέρνει. Μη κακομεταγυρίζεται. Ροχαλίζει στον ύπνο. Κάνει κακά επάνω του τα παζαλίδι σε όλον τον τόπο. Κατουργέται, έχει μια μαγκούρα. 250 φορές την έχει φτιάξει, την έχει σπάσει στα μπαΐδια. Πού να σας τα λέω, κυρία μου, τι έχω τραβήξει. Πού πατάτε μαζί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, σας παρακαλώ. Κατάλαβα τους λόγους για τους οποίους θέλετε εσείς να χωρίσετε τον άντρα σας. Εσείς, κυρία μου, τώρα, γιατί θέλετε να χωρίσετε τη σύζυγό σας? Σαν σύζυγό μου, μωρέ, δεν με φροντίζει, δεν με μαγειρεύει, δεν με περιποιείται, να στρώσει τα σεντόνια, να μου βάλει ένα καθαρό ρούχο, να έρθουν οι φίλοι μου να δούμε ένα μάτς, να μας περιποιηθεί. Τίποτα! Μάλιστα. Εγώ, κύριε Μάλιστα. Θεέ μου, τι θα κάνω με αυτή την υπόθεση. Πείτε μου, σας παρακαλώ, κυρία μου, εσείς πόσο χρονών είστε? 108 χρονών είμαι. Εσείς, κύριε, πόσο χρονών είστε? 112. Και πόσα χρόνια είστε παντρεμένοι? 94. 94. Στο λεπτό σας παρακαλώ. Ας υποθέσουμε ότι είναι 90. Καλά, τώρα ανακαλύψατε αυτά τα παράπονα που έχετε ο ένας για τον άλλο. Πόσα χρόνια έχετε αυτά τα παράπονα ο ένας για τον άλλο? 84. 84 είπα στο. Σας παρακαλώ. Ας υποθέσουμε ότι έχετε 80 χρόνια. Γιατί δεν χωρίζετε τόσα χρόνια δηλαδή? Πώς θα χωρίσουμε, κύριε μου, ήτανε και τα παιδιά, περιμέναμε να πεθάνουν τα παιδιά. Κρίμα ήταν, θα στεναχωριόταν διαφορετικά. Αμάν! Αναφέρω ότι υπάρχει ένα ποτάμι μπροστά μου. Πού? Δείξου. Πού, κύριε Νικητά, εδώ μπροστά. Πού? Να το. Αμάν, Παναγίτσα. Σημαντικότερο το πρόβλημα. Πρέπει να κάνουμε κάτι να πάω στο TPN. Να πάρουμε την κουριτσιά, να τα πάρουμε στα 40. Φέρτε μου κάποιον να μου κάνει μια γέφυρα γρήγορα τώρα. Κύριε Νικητά, συγγνώμη, μη θυμώσετε, αλλά κανένας από εμάς δεν ξέρει να κάνει γέφυρα. Τι είπε, τρίλι μου τάγαρο. Ποιος ξέρει να κάνει γιουβίρ. Φέρτε μου έναν. Μη φωνάζει, το μόνος που ξέρει, κύριε Νικητά, είναι ο Θόδωρος. Και τώρα το τριώτικος αυτός λίγο. Τι λίγο, κύριε Νικητά, που του ρλίφι είναι. Λίγο ξυλίγου τσακής. Φέρτουν εδώ τώρα. Μα μόνο αυτός ξέρει να κάνει γέφυρα. Τώρα είπα. Τσακί σου, φέρει τον Θόδωρο. Πω μάνα. Κρυμνοχεία. Έλα, παιδί μου. Η Τρελοδόδωρος. Αμάν, κύριε Νικητά. Λέγε πίσω δεν μιλάγε. Ο Τρελοδόδωρος. Εσύ είσαι ο Τρελοδόδωρος, μην κοιτάς χαμηλά τα καβούρια και λέγε είσαι ο Τρελοδόδωρος. Είμαι. Εσύ είσαι αυτός που ξέρεις να κάνεις γέφυρα. Είμαι. Τσακής κάνει μια τώρα, να πειράσαμε τα πέναντ, να πάμε να πάρουμε τσάκι 40 του τυπιλέκ, την κουριτσά, τη ρόμπ, την αδραβίδα, όλα αυτά. Τσακής κάνει τη γέφυρα τώρα. Βαριέμαι. Τι είπε, τι είπε, πες. Βαριέμαι. Τι είπε, βαριέται, θα τον εκτελέσω, θα τον αφήσω εδώ βρε. Βρε μου τα αγαρού, θα σου δώσουμε. Σου παπαγίδρα με μην μου θα σου κάνει τη γέφυρα τώρα. Να ακούσουμε, κύριε Νικητά. Ναι κύριε, τι να ακούσω. Τι να ακούσεις αυτό που θα σου πω εγώ. Τι θες ρε, πες. Θέλω καινούργια αρμπίλια. Θέλω καινούργιο όπλο. Θέλω να φάω. Και θέλω... Τι θες. Κάνω το μενάκι. Θα του δώσω ρε μια συγκεκριμένη, θα του αφήσω. Τι τρόπερ θα του αφήσω. Ακούστε με σας παρακαλώ, κύριε Νικητά. Πάρ' το φόβο. Μου θέλει Θόδωρος, είναι ο μοναδικός ο οποίος ξέρει να κάνει γέφυρα. Αν δεν του δώσουμε αυτά που θέλει, θα μείνει εδώ για πάντα, κύριε Νικητά. Στα κουμάτια να πάει, ας του τα δώσουμε. Λες. Λίγο. Θα τα δώσουμε. Εντάξει κύριε Τρελοδόδωρος, εντάξει. Οκ, ναι. Ρε μου τάγαλο, σήκω
πάνω. Σήκω πάσα κάτι μέλλον 3 μέρες ξαπλωμένος που πας πλουκάτ με τη γυναίκα κι όλο πας παλιές εσύ. Σήκω χάγει τη γέφυρα, πέρασουμε απέναν και ρε. Μα στάπλωσες με αυτή τη γέφυρα. Άμα κάνω γέφυρα θα μ' αφήσεις ήσυχο επιτέλους. Ήρθαμε εδώ και μη παράκι να του δώσω μια στο κεφάλι του να βρει τον τόπο ρε. Αυτές είναι να του γύρω του πίσω ρε. Αυτό κύριε, κοιτάξτε, σας παρακαλώ, ακούσε με λίγο, σας παρακαλώ. Δεν ξεχνάτε συνεχώς αυτά που είπα ο ελικόπτερος πριν κύριε. Ο Σταύρος είναι ο μοναδικός που ξέρει να κάνει γέφυρα. Πείτε του να τον αφήσει να κάνει τη γέφυρα, τελειώνουμε. Σας παρακαλώ κύριε. Σας παρακαλώ κύριε. Μα όσο εδώ με έχετε φέρει. Κάντε ρε, Θόδωρε, έλα εδώ, παρουσιάστε. Κάνει τη γέφυρα πιδούδιν. Κάνει τη γέφυρα και μετά που μένω τη θέση. Εντάξει, δεν σε ξαμιλάω τίποτα. Κάνει τη γέφυρα, πειράσουμε πέντε, τα πάρουμε όλα. Θα μ' αφήσεις ήσυχο μετά. Ναι, σ' αφήνω. Άντε. Ας την κάνω ρε. Ας την κάνω γιατί σε συμπάθησα. Μιλάμε, θα τρίβετε τα μάτια σας 12 εβδομάδες να πούμε. Θα την άλλη που ξετινότανε. Το καλύτερο της Εβραίου Θανάση τον έφερε. Κομποβελονιά, παρθενογραφή. Κάνει για όλα τα πράγματα. Να μπακάζει βρακιά, να κάνει φουστάνια. Τέτοιο φορές τριερατό. Τι σας λέω ρε και πριν και το καλό του παλικάρι. Ελάτε καλή κυρία να πάρετε καταπληκτικά πράγματα. Έχω και για πατώματα, έχω και για τα βάνια. Διαλέξτε εγώ απ' όλα. Έλα καλή κυρία να πάρεις το καλύτερότερο. Ο Τσεβρές που είναι αθάνατος να πούμε. Τέτοιο κουρούσουμα του Σάλας. Και ακόμα το φορέσω το φάβανε. Καταπληκτικά πράγματα κυρίες και κύριοι. Έβατε, σιγάρι έτσι η περιουσία να πούμε. Τι πράγμα είσαι κύριε. Είσαι τρελότρε, κατέβα να σε σκίσω να πούμε. Να σε κάνω κομμάτια να πούμε. Θα σε κάνω να πούμε. Δηλαδή, έλα κάτω να μπορείτε να δεις τα πάζια να πούμε. Κοίτα να δεις τι πω κάτι περιουσία ρε. Είσαι τρελή ρε. Έλα ρε μάκα κατέβα κάτω να σε σκίσω στα δύο να πούμε. Τα τέτοιο να θα ανοίξω που έχουν τα ποδάρια τους. Και ο μεγάλο ρε. Εγώ θα σε κάνω. Έλα τώρα. Έλα τώρα. Ένα, δύο, τεστ το χειμί. Τα μικρά της αρκή.